Είπα, μην κουνιέσαι εσύ. Βαγγέλη θα φωνάζει, έχεις το δεκαρκάκι, είπα. Ο δικός μου είναι. Παιδικός είναι. Παιδικός είναι. Κοίτα τι ωραία πες το παιδί μου. Γόνατα! Δώσ' του! Πες! Μπράβο! Πάλι! Εξής! Μιχάλη, δώσ' το ένα δεκάρικο αυτό. Κι άλλο! Κι άλλο! Μπράβο! Μπράβο, Βαγγέλη! Μίλησε. Δώσε δεκάρικο, Κοίτα, δεν μπορώ να κουνάω το βίντεο, μισό λεπτό.